Γεια χαρά σε όλους, αυτό εδώ είναι ένα Volkswagen Taigo και σε αυτή τη μορφή κυκλοφορεί στην αγορά για τουλάχιστον 2 χρόνια. Μάλιστα, όσοι είστε τακτικοί σε αυτό το κανάλι θα θυμάστε παλιότερα, πριν από περίπου 2 χρόνια όντως, είχαμε ξαναδηγήσει ένα Taigo, όμως εκείνο ήταν το χιλιάρι turbo με 116 ύπους. Αυτό το Taigo λοιπόν δεν έχει διαφορά σε σχέση με εκείνο το χιλιάρι μοντέλο, ούτε στη σχεδίαση, ούτε στην ποιότητα, ούτε βεβαίως και στους χώρους. Η μία και ουσιαστικότερη διαφορά είναι εδώ, κάτω από το καπό, και αυτό γιατί το μοντέλο αυτό είναι το 1,5 TSI με 150 ύπους. Είναι η ισχυρότερη εκδοχή του Taigo. Και σήμερα θα έχουμε ένα μικρό αλλά περιεκτικό βίντεο όπου θα δούμε τις διαφορές στον κινητήρα και κυρίως θα δούμε τις μετρήσεις. Οπότε μείνετε μαζί μου και πάμε να τα δούμε όλα αμέσως τώρα. Όπως είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο με το Taigo, πλέον διανύουμε μια περίοδο όπου στην αυτοκίνηση ζουν και βασιλεύουν τα SUV μοντέλα. Και οι μεγαλύτεροι σε ηλικία θα θυμόμαστε και θα νοσταλγούμε πάντα εποχές όπου κάποτε αγοράζαμε μικρά κουπέ αυτοκίνητα. Εποχές όπου δεν μας ένοιαζαν ούτε η πρακτικότητα, ούτε βεβαίως και τα λίτρα του χώρου των αποσκευών. Το Taigo σήμερα είναι ένα από τα λίγα μοντέλα στην αυτοκίνηση που θυμίζει εκείνες τις εποχές. Και αυτό γιατί έχει μια κουπέ σχεδίαση, έχει γενικότερα κουπέ φιλοσοφία, είναι πιο τραβηγμένο σαν αμάξωμα, έστω και αν τελικά αποτελεί ένα SUV-ποιημένο κουπέ μοντέλο. Επίσης, σχεδιαστικά το Taigo είναι κάτι σαν την κουπέ εκδοχή του T-Cross, το οποίο με τη σειρά του είναι η SUV εκδοχή του Polo. Άρα το Taigo είναι κατά μία έννοια ένα κουπέ SUV Polo. Έχει χώρους πάντως αντίστοιχους με το T-Cross, καλύτερη ποιότητα αλλά και λίγο χαμηλότερη τιμή. Επίσης, μια ενδιαφέρουσα λεπτομέρεια είναι πως η ονομασία δεν είναι T-Pavla Aigo όπως συμβαίνει στο T-Pavla Rock και T-Pavla Cross. Εδώ είναι μια λέξη Taigo. Και τώρα που το ξανασκέφτομαι, όλα τα SUV της Volkswagen έχουν ονόματα που ξεκινάνε από το γράμμα TAF, αφού SUV είναι και το Tiguan και το Touareg. Σχεδιαστικά βεβαίως το Taigo θυμίζει περισσότερο ένα υπερυψωμένο liftback και όχι ένα τετράθυρο κουπέ SUV, αφού το βασικότερο του χαρακτηριστικό είναι η σχεδίαση του πίσω μέρους. Έχει έντονες κλίσεις πίσω μπαρμπρίζ και υπερυψωμένα πίσω φώτα, ενώ δείχνει φαρδύτερο και χαμηλότερο από το T-Cross. Το εσωτερικό του δείχνει να ήρθε αυτούσιο από το Polo και όχι από το T-Cross, τουλάχιστον ως προς τη σχεδίαση του ταμπλό, του τιμονιού και ολόκληρης της κεντρικής κονσόλας. Τα υλικά στο ταμπλό και στην κονσόλα είναι πολύ ποιοτικά, με κορυφαία συναρμογή και βεβαίως την άριστη εργονομία που είναι χαρακτηριστικό σε όλα τα μοντέλα της Volkswagen. Και μετά έχεις τις πόρτες, οι οποίες και είναι εξ ολοκλήρου πλαστικές. Γιατί? Τέλος πάντων, αυτά είναι λεπτομέρειες που τα είχαμε συζητήσει στο προηγούμενο βίντεο. Οπότε, αν σας ενδιαφέρει να μάθετε τα πάντα σχετικά με το infotainment, τους χώρους, την πρακτικότητα, το port bagage, την οδική συμπεριφορά και όλες τις λεπτομέρειες για το μοντέλο, μπείτε και δείτε το προηγούμενο βίντεο με το χιλιάρι Taigo πατώντας την κάρτα κάπου εδώ πάνω. Αυτή είπαμε, είναι η ισχυρότερη εκ των δύο εκδόσεων. Η γκάμα όμως ξεκινάει από έναν άλλον κινητήρα, όχι από αυτόν εδώ, από έναν χιλιάρι, ο οποίος και είναι τρικύλινδρος και με απόδοση 95 ύπων, συνδυαζόμενος με 5 μηχανικό κυβότιο, ενώ υπάρχει και χιλιάρις με 116 ύπους και στάνταρ αυτόματο κυβότιο DSG, 7 σχέσεων. Η έκδοση 1,5 TSI της δοκιμής χρησιμοποιεί τον γνώριμο τετρακύλινδρο κινητήρα της Volkswagen με 150 ύπους και 250 Nm ροπής, ενώ συνδυάζεται στάνταρ με αυτόματο κυβότιο DSG. 7 και εδώ, ενώ υπάρχει και σύστημα απενεργοποίησης κυλίνδρων. Δεν υπάρχει όμως άλλος κινητήρας στην γκάμα, ούτε diesel, αλλά ούτε και κάποια υβριδική έκδοση. Και βεβαίως ήρθε η στιγμή να κάνουμε τις μετρήσεις του μοντέλου για να δούμε πόσο πιο γρήγορο είναι σε σχέση με το χιλιάρι Taigo των 116 ύπων και επίσης αυτόματο κυβότιο DSG. Θυμίζω, το χιλιάρι το είχαμε μετρήσει στο 0-100 10,5 δευτερόλεπτα, ενώ στο φρενάρισμα από τα 100 χιλιόμετρα σε στάση το είχε κάνει περίπου σε 37 μέτρα. Οπότε ήρθε η ώρα της αλήθειας. Ψάχνεις μεταχειρισμένο αυτοκίνητο και δεν σε ενδιαφέρει τόσο πολύ η αγορά ενός καινούριου? Μεγάλη προσοχή στα εισαγόμενα αυτοκίνητα, καθώς είναι δύσκολο να γνωρίζουμε αναλυτικά το ιστορικό τους. Και μια αγορά χωρίς ψάξιμο μπορεί να είναι γενικότερα μεγάλο ρίσκο. Πώς μπορούμε όμως να βρούμε το ιστορικό ενός μεταχειρισμένου αυτοκινήτου από το εξωτερικό?
Μα φυσικά με το Car Vertical, που είναι και ο χορηγός του σημερινού βίντεο. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι να γνωρίζουμε τον αριθμό VIN, τον αριθμό πλαισίου δηλαδή, του αυτοκινήτου που σκεφτόμαστε να αγοράσουμε. Μπαίνουμε στο carvertical.com και εκεί μαθαίνουμε τα πάντα. Εάν έχει γυρισμένα χιλιόμετρα, εάν έχει δηλωθεί κλεμμένο, αν έχει εμπλακεί σε φυσικές καταστροφές και βεβαίως αν έχει υποστεί σοβαρή ζημιά στο παρελθόν. Όπως για παράδειγμα αυτό εδώ το Volkswagen Golf του 2015. Όπως βλέπουμε λοιπόν εδώ στην αναφορά από το Car Vertical, με αυτό το αυτοκίνητο υπάρχει ζημιά και χρειάζεται προσοχή και βεβαίως υπάρχουν και οι φωτογραφίες για να δούμε ότι τα πράγματα είναι έτσι όπως τα λέει εδώ. Ορίστε, μπροστά δεξιά υπάρχει σοβαρή ζημιά και αν προσέξουμε εδώ θα δούμε ότι έχουν ανοίξει η μπροστινή αεροσεκή, αλλά σε μια φωτογραφία άλλη φαίνεται ότι έχουν ανοίξει και η πλευρική. Ορίστε εδώ, να το. Άρα μιλάμε για μια σοβαρή ζημιά. Επίσης πιο κάτω έχουμε ένα αναλυτικό χρονοδιάγραμμα του αυτοκινήτου. Τι έχει γίνει λοιπόν σε όλη αυτή την πορεία από την ώρα που κατασκευάστηκε και μετά, και φαίνεται πως έχει αλλάξει 4 φορές χέρια σε 3 χώρες. Ορίστε, Σλοβακία, Γερμανία, Τσεχία και μετά τέθηκε προς πώληση στην Ελλάδα. Θα αγόραζες λοιπόν ένα τέτοιο αυτοκίνητο εάν τα γνώριζες όλα αυτά? Μάλλον όχι. Μπες λοιπόν στο carvertical.com και κάνε τις δικές σου αναζητήσεις για το αυτοκίνητο που σε ενδιαφέρει. Και μάλιστα μπορεί να χρησιμοποιήσεις το σύνδεσμο στην περιγραφή του βίντεο αλλά και στο καρφιτσωμένο σχόλιο και να πάρεις επιπλέον έκπτωση στις αναφορές σου χρησιμοποιώντας τον κωδικό TRCOFF. Και βεβαίως να αποφύγεις αυτοκίνητα σαν και αυτό εδώ. Λοιπόν, και αποτελέσματα και έχουμε 0,50 3,53 δευτερόλεπτα, 0,100 8,7 περίπου, 80-120 5,7 δευτερόλεπτα και φρενάρισμα από τα 100 χιλιόμετρα στάση σε 38 μέτρα απόσταση. Ας μιλήσουμε όμως για καταναλώσεις. Η Volkswagen λέει πως αυτό εδώ το μοντέλο, Taigo 1,5 TSI με 150 ύπους, έχει μέση τιμή κατά WLTP 5,8 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Το αυτοκίνητο το έχω στα χέρια μου εδώ και μια εβδομάδα και έχω διανύσει παραπάνω από 1000 χιλιόμετρα. Δεν το έχω δει αυτό το νούμερο. Αυτό που έχω δει όμως είναι σε μεικτή χρήση, εντός και εκτός πόλης, με λίγη προσοχή, δεν θα πω καθόλου, λίγη προσοχή. Πέτυχα λοιπόν νούμερα στα 7 με 7,2 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Ενώ αποκλειστικά σε ταξίδι, αυτοκινητόδρομος, με νόμιμες ταχύτητες και ανοιχτό air condition όλη την ώρα, αυτό που είδα ήταν τιμές κοντά στα 6-6,2 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα, που θεωρώ ότι είναι ok νούμερα για ένα αυτοκίνητο μικρό SUV και με 150 ύπους βεβαίως. Όσο τώρα για τις τιμές. Η βασική έκδοση του Taigo, 1095 ύπη με μηχανικό πεντάρι κυβότιο ταχυτήτων, ξεκινάει από τις 23.900 ευρώ. Και μάλιστα είναι κατά 50 μόλις ευρώ φτηνότερο από το ακριβώς ίδιο μοντέλο, αλλά σε T-Cross, το πιο τετραγωνισμένο, όχι κουπέ σχήμα. Ενώ αυτή εδώ η έκδοση του Taigo είναι η ακριβότερη στην γκάμα, 1500, 150 ύπη, Standard DSG, επίπεδο εξοπλισμού Style, με όλο το πακέτο του πλούσιου εξοπλισμού, LED Matrix προβολής, ψηφιακά όργανα, Apple CarPlay, όλο το πακέτο τέλος πάντων, και κοστίζει 30.250 ευρώ. Όσο τώρα για τα αρνητικά του μοντέλου. Πρώτο και σημαντικότερο που έχω επισημάνει είναι η έλλειψη κάποιων άλλων εκδόσεων πέρα από τη βενζίνη. Δεν υπάρχει ούτε diesel και δεν υπάρχει καμία υβριδική επιλογή. Κάτι που υστερεί σε σχέση με τον ανταγωνισμό εν έτη 2024. Δεν έχουμε ούτε full υβριδικό, ούτε καν ήπια υβριδικό. Δεύτερο αρνητικό είναι αυτοί οι διακόπτες για το σύστημα κλιματισμού μέσα στο ταμπλό που είναι αφής. Δεν έχει μπουτόν που πατιέται και πρέπει να ρίξεις για ένα δευτερόλεπτο το βλέμμα σου τέλος πάντων για να καταλάβεις που έχεις το δάχτυλό σου. Και τρίτο αρνητικό είναι η αίσθηση που σου δίνει το κυβότιο DSG, κυρίως όταν είσαι εντός πόλης και με το start stop ενεργοποιημένο. Δηλαδή, στο ξεκίνημα από ένα φανάρι, θέλει 1-1,5 δευτερόλεπτο χρόνο για να σκεφτεί να βάλει μπροστά τον κινητήρα και να βάλει ταχύτητα. Και αν είσαι από αυτούς τους οδηγούς που είστε νευρικοί στα φανάρια, εδώ ίσως θα χρειαστεί λίγο να προσαρμοστείτε στη δικιά του λογική. Εντάξει, δεν είναι και τόσο αρνητικό, αλλά το συνηθίζεις. Αυτό θέλω να πω. Έχουμε όμως πολλά θετικά χαρακτηριστικά. Πρώτο και σημαντικότερο θετικό είναι ακόμη ένα αυτοκίνητο στο φάσμα του μη ψηφιακού. Θέλω να πω λοιπόν ότι υπάρχουν αληθινά μπουτόν για την ένταση του ηχοσυστήματος, για τη φωνή. Υπάρχουν φυσικά μπουτόν που πατιούνται πάνω στο τιμόνι και όχι διακόπτες αφής. Έχουμε μια οθόνη για το infotainment που ναι, είναι ψηφιακή, αλλά ούτε αιωρείται ούτε προεξέχει επάνω από το ταμπλό και μάλιστα είναι αρκετά συμμαζεμένη σε μέγεθος.
έχουμε τον κλιματισμό έστω και με διακόπτες αφής χωριστά από την οθόνη infotainment. Όλα αυτά λοιπόν εγώ προσωπικά τα βάζω στο φάσμα του μη ψηφιακού αυτοκινήτου. Δεύτερο πολύ σημαντικό είναι οι χώροι. Παρότι μπει SUV, έχει καλούς χώρους για μια τετραμελή οικογένεια και ένα ωφέλιμο port bagage με 440 λίτρα χωρητικότητα και μάλιστα έχει και διπλό δάπεδο. Και τρίτο θετικό στοιχείο στο Taygo είναι μια πολύ καλή οδική συμπεριφορά, παρότι είναι ένα σχετικά μικρό αυτοκίνητο. Κάνει μεγάλες αποστάσεις με πολύ μεγάλη άνεση και κυρίως ξεκούραστα αλλά και αθόρυβα. Αυτά όμως για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που φτάσατε στο τέλος και βεβαίως θα σας υπενθυμίσω ότι στο trcoff.gr κάνουμε δοκιμές αυτοκινήτων. Οπότε αν είστε στην αναζήτηση ενός καινούργιου μοντέλου για να αγοράσετε ή απλά σας αρέσει να βλέπετε βίντεο με αυτοκίνητα, πατήστε like σε αυτό το βίντεο, subscribe στο κανάλι, παίξτε και με την καμπάνα εκεί δίπλα για να παίρνετε ειδοποιήσεις κάθε φορά που οδηγώ κάτι καινούριο. Και να σας θυμίσω ότι στο www.trcoff.gr διαβάζουμε καθημερινά τα τελευταία νέα από το χώρο της αυτοκίνησης γενικότερα, ενώ στο www.trcoff.gr/shop αγοράζουμε τα επίσημα προϊόντα αυτού του καναλιού. Μπλούζες, t-shirt και πλαίσια πινακίδος. Μέχρι την άλλη φορά λοιπόν από αυτό το κατακόκκινο Volkswagen Taygo και εμένα, να είστε όλοι καλά. Τέλος πάντων, αυτά είναι λεπτομέρειες τα οποία τα είχαμε συζητήσει στο προηγούμενο βίντεο που είχαμε αναλύσει αναλυτικά. Είχαμε κάνει μια αναλυτική ανάλυση. Και λίγο μεγαλύτερη σε ηλικία θα θυμόμαστε και πάντα θα νοσταλγούμε εποχές όπου κάποτε αγοράζαμε μικρά SUV ή κουπέ, εκουπή.